Γεια σου παιδιά, νέο βίντεο εδώ και σήμερα όπως είδατε τον τίτλο θα παίξουμε Free Fire και θα κάνουμε πάλι για δεύτερη φορά τροχούς. Δηλαδή θα κάνουμε ένα spin στους τροχούς εδώ. Εσείς δεν θα το βλέπετε γιατί είναι από το κινητό μου. Και ό,τι μας τύχει θα πρέπει να το κάνουμε. Ναι, αυτό. Επίσης συγγνώμη που δεν βάζω συχνά βίντεο, απλά δεν μπορώ. Το έχω αναφέρει σε πολλά βίντεο πως δεν μπορώ. Και αυτό. Ωραία, να κάνω τώρα το spin. Το spin έτυχε No AR challenge, δηλαδή ό,τι έχει να κάνει με AR δεν μπορούμε να το πάρουμε. Αυτά δεν είναι, οπότε επιτρέπονται. Αυτά είναι sniper rifle. Γιατί στην ουσία τα AR είναι αυτά που βαράνε γρήγορα. Ναι, αλλά και το δίνει rifle, κατάλαβες. Οπότε πάμε λίγο. Το καλό θα είναι. Εντάξει, πιστεύω εύκολο είναι. Battle Royale. Battle style. Blue Ball πέτω να τις χαλάσουν Blue Ball σε μια φάλια. Πού θα πέσουμε τώρα. Δεν τραβάς και πού θα πέσουμε. Πάμε factory. Ωραία, παιδιά, δεν ανεβάζω βίντεο γιατί είμαι στο χωριό μου και δεν έχω καλό ίντερνετ για να ανεβάζω. Οπότε αυτό, με το ζόρι παίζω φανταστείτε 70 σταθερά. Και ναι, αυτό. Βρήκα ήδη άρσενα. Έχει άτομο. Θα βρούμε όπλα. Βρήκα μπιζόν, καλά. Και αν έχω τα δύο που γίνονται με ένα. Α, ναι, όντως, παίζουμε χωρίς τυγιάρα, το ξέχασα. Πάρω σνάιπερ. Και θα τον βαρούσα με το Ogre. Τι είναι αυτό, εντάξει. Έχει μηχανάκι να ξέρεις. VCC. Μηχανάκι δεν το βλέπω, με κάτι τον φάνε. Το VCC επιτρέπεται. Ναι, έτσι είναι το. Έχω δύο μπιζόν, δεν έχω βρει τίποτα. Τι κάνω. Να. Τι κάνω. Ωραία. Αμάξι, ήρθα αμάξι. Εκεί είναι ένα γύρο. Πάμε προς εκεί. Θα κρατήσω το VCC. Το κάνω με 3. Εξάσφαιρε με ένα. Ωραία παιδιά. Δεν είχε τίποτα, δεν βρήκαμε κανένα άτομο. Εκεί, άσχετο που ήταν εκεί ένας. Πάμε στο Arsenal. Φτιάξαμε, πάμε στο πάνω. Οπότε πάμε από εδώ. Πού, ποιο σπίτι. Όντως. Πάνω όμως, στην τάραξη από το πάνω. Έλα από εδώ.
ξέρω, αλλά δεν άκουσα τα μάξι. Πάμε να φύγουμε, τέλος πάντων. Όχι, εγώ θα κάτσω. Φαντάζομαι να μας τύχει ένα kill. Α, ναι, ρε, Έλα. Πάμε λίγο σύντομοι εκεί, να πάρω 2 chips, 2 πατατάκια. Να τα Και κάνω. εγώ το κάνω, να κάνω τις έχω και την εξάσφαιρη. Πάμε στην εξάσφαιρη κάνετε. Go for the arsenal. Κάτσε εκεί δηλητήριο. Ωραία. Εκεί με πρίξες. Εξάσφαιρη τώρα δεν είναι. Πάμε να πάρουμε το μηχανάκι καλύτερα. Ναι ρε. Όχι πιο δύσκολα γιατί πάει πιο γρήγορα. Α, πάμε πάνω στο σπίτι μας. Ανέχουμε και το άρσενο. Μα δεν μου έχει τα γκαρέλα. Να πάρουμε τη γύφτηκα. Με το γύψο θα το πάρουμε για να μπλοκάρουμε την ίσο τώρα. Α, καλά, βύσεις ή εξάσφαιρη έχει από τη μία. Βύσεις και 2 εξάσπρες. Πάω από αριστερά. Arsenal unlocked. Έχει με 2. Βύσεις με 2 γαμώτο. Εξάσφαιρη με δύο, φωτεινά. Και από εκεί έχει εξάσπρες με 2. Το γύφτικο πάμε, περίμενε. Εγώ. Ναι, είδαμε πως το έχεις παρκάρει και δεν το έχουμε δει τώρα. Πάρ' τα coins εσύ. Είμαστε ακριβώς μέσα στην κύκλο. Ναι! Τι? Όχι, είναι χαζός. Χάλασε τα κόμματα για να πάρω τον speaker. Χάλασε όχι το έχουμε κομίσει. Έλα. Μπουκαλάλι. Δεν πειράζει και εδώ καλά είναι. Έλα, πριν σκάσει. Έχει ένα... Τι αμάξι το κουκούτσι. Μηχανάκι πήγε να κάνει. Θα έχεις βήματα. Έχουμε βήματα. Να τους. Πέτε του φτύνει. Πέρα έχει φάει. Ένας μπαίνει μέσα να φάει. Έχει δηλητήριο, ναι, τον έφαγα. Έχουν 16 χέρια. Ο άλλος. Πού πήγε ρε φίλε. Κάπου εδώ είναι. Δεν τον πάω, δεν τον πάω. Έβαλε launchpad.
Με χιλάρει ο άλλος. Ναι, ήτανε... Νομίζω ότι γεννήθηκα εντελώς. Νόμιζα ότι γεννήθηκα. Πώς γίνεται. Τι! Μία σφαίρα έμεινε. Πάτα ρέντι. Επόμενο challenge. Συν 16 πήρα. Κάτσε να μπούμε στο λόμπι. Συν 17. Βγες στο λόγο. Δεν θα πάω και με 3. Να φας μπαν. Γιατί να φάω μπαν. Να αρχίσω να βοηθήσω. Ωραία, για να δω. Το επόμενο challenge είναι ένα πολύ εύκολο, no grenade. Όχι, μόνο grenade challenge. Α, μόνο grenade. Πολύ δύσκολο είναι τελικά. Χαμπέρωμα από ό,τι κατάλαβα. Επειδή είχα συνηθίσει να λέω σύγχρονο όνομα. Κατάλαβα. Battle Royale. Battle style. Εδώ πέρα η καρπούλα. Πάμε εδώ πέρα πιστώνεις που δεν πέφτει κανένας. Ναι, κανένας δεν πέφτει. Έχεις δει κανένα του μόλις στο πικ πέφτουν, όλοι στο... Κανένα Όπλα πόδις τα πέφτουν. πετάζει. Ναι, δεν μπορείς να πάρεις όπλα. Άμα βαρέζουν όπλα χάνεις. Τώρα πάρω RPG ή κάτι τέτοιο. Τα RPG ναι, γιατί χρειάζεται βόμβες. για να- Οπότε- Και οι φωτοβολίδες. Δεν αξίζει φωτοβολίδες, το RPG θέλουν. Έχει MP5 με ένα δηλαδή. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις και healing pistol, να ξέρεις. Και... Got a gun. τέτοια. Πήρα τρόπο να το αλλάξω. Αυτά εδώ ρε. Σπαθιά και τέτοια. Όχι. Δεν μπορούμε. Δεν μπορούμε ούτε σπαθιά. Σπαθιά γίνεται. Όχι ρε, μόνο grenade λέει, όχι. Ναι, αλλά και... Α, Δεν λέει όχι όπλα. Λέει μόνο grenade. Οπότε όχι υπάρχει σε grenade bloodman δηλαδή. που μπορεί. ωραία, μάζεψε με έτσι, γιατί δεν μας βλέπω έξω από τον κύκλο να είμαστε. Ναι, παίζει να μου έχουν δει. Εμένα βαρούσανε. Θέλουμε coins. Γιατί δεν μας βλέπουν να μην γινόμαστε. Α, και launchpad θέλουμε. Α, launchpad. Με αμάξι πρέπει βασικά να τους βαράμε με τα αμάξια. Θα μάχει και τους πετάμε μετά χάρτη. Φωτοβολίδες. Έχει εδώ αμάξι. Άντε, γεια. Έχει εδώ αμάξι. 10 φωτοβολίδες. Μην έρθεις με το αμάξι εδώ. Εδώ θα πάω στο σπίτι. Έλα εσύ σφασέ εμένα. Ωραία, άλλο ένα μέτρο. Ευτυχώς που έχω το wukong εγώ, γιατί μπορώ έτσι να σωθώ. Ω, γκρενέντα. Ωραία, και έχω και τον grenade, αλλά όχι. Φέραμε και τα μέτρα του εδώ. Να έρχομαι να σε πάρω. Τους βίντεους. Έλα. Περίμενε. Θα με αφήσουμε. Έχω το φωτοβόλο εδώ πέρα. Α, πάμε κάτω εδώ πέρα στο σπιτάκι, περίμενε. Τι έχεις τα μέτρα, δηλαδή. Τι έχεις βρέσει μέχρι τώρα. Τι έχεις βρει. Bloodman και σπάμε λίγο. Εγώ έχω βρει μία Landman και μία κανονική γκρενέντα. Βάλει και πάνω.
είναι. Νομίζω ότι θα κολυμπάει, θα μάθει να χτυπάει. Όχι και τόσο. Είναι βαθιά. Ο μάστορας. Κολλάω ή κόλλησα. Για Τι γίνεται. Ρε βλάκα κοντρές ύφτες. Όχι, τι έφτανας. Απλά απέναντι. μην μας δει κανείς δεν ευχόμαστε τώρα. Εσύ αν μας δει κάποιος που είναι Καλά, και γενικά όποιος μας ζητάμε. Όποιος ξέρω εγώ μας δει, είναι ο κολόφαρδος. Ρε τώρα πάμε Πέτρο. Πρέπει να πάμε να μάθεις να πηγαίνουμε σε όλα τα ντρόπ του. Ναι, αφού εσύ προτίμησες να το κολυμπήσεις στα μάτια αντί να πάνε για τη γέφυρα. Είναι τόσο βαθιά η θάλασσα. Θέμα είναι τώρα που είναι εδώ πέρα. Εδώ πάμε. Πού έχει ντρόπ, δεν έχει ντρόπ. Ρε, και άρχισε να βρούμε τι να το κάνουμε. Θα πάμε να το πετύχουμε στη θάλασσα. Όχι, θα το κρατήσουμε να μην το πάρει κανείς άλλος. Μα θα το πάρει γιατί θα πεθάνουμε. Και λέει βγαίνουμε πρώτοι. Δεύτερο το πολύ. Θυμάσαι που είχαμε πάρει μπουτ με μόνο που με σπαθί. Ναι, που είχα κουβαλήσει. Ναι, επειδή πήρες εκεί λίγο Ωραία. Πάει μια χαρά μέχρι τώρα. και δύο το αμάξι. Τι περιμένεις Λέω να βρούμε θείο ρε. μου έφερε αμάξι. Γκρενέντες θέλουμε. Αμάξι θέλουμε να πατήσουμε κανέναν δηλαδή. Μπορούμε να Αν πετάξουμε πατήσω κανέναν, φεύγει. Κάθισε. Τι να κάνω ρε. Έφυγε. Άτομο. Πήγαινε, ανέβη πάνω στο βουνό. Έλα εδώ. Θα σου πρότεινα στα μάτια γιατί θα κάνουμε θόρυβο. Όχι, καλύτερα να το έχουμε. Αν μας δει κάποιος πώς θα φύγει. Έχεις βήματα. Θέλει. Κάτσε μόνος σου. Όχι, τρέκανα σε μια πέτρα. Με κυνηγάει, πες μου. Δεν νομίζω. Πάρε τα κόμματα που έχει. Πάρε τα κόμματα που έχει να σε σώσω. Αυτοί έχουν γεια. Όπλα έχουν δηλαδή. Γαμώ το. Να πάω μη. Θα κάνω give up. Λες και χάρη και ο άλλος θα έχω χάρη μόνο για την kill. Επειδή θα πάρει συν. Πήγαινε. Άστα αμάξι κάπου, άστα. Ναι, απλά θα κάνεις θόρυβο. Ναι, αλλά αν μου έρθει κάποιος πώς θα φύγω, όπως εσένα με κάποιος που πέθανε. Τι να κάνω, δεν υπήρχε άλλος τρόπος να φύγω. Αυτός όμως ήταν πολύ κολόφαρδος. Γιατί είναι σαν άτομο, ρε, και δεν ήξερα. Ρε, απλά βλέπω βήματα πάνω σου και λέω πάει τώρα τη γαμίσα. Περάρα. Νομίζω είναι πεταμένη, κάτσε. Τι πεταμένη, πάντα εδώ είχε ο μάλιστα. Καλύτερα το μυστικό του δεν είναι κόμπριο. Ναι. Χωρίς τζάμια. Γαμώ, γκρενέντες ρε. Δεν μπορούσε να είναι no grenade. Πολύ καλύτερα. Με γρανίδι, στην είχε τσάμπα, ποιος παίζει μόνο με γρανίδι, Εμείς. μόνο με γρανίδι. Ναι. Μόνο με grenade. Εμείς. Τι δεν κάνουμε τώρα. Ας και στο φωνή και μας λέει καλά. Θα κάνουμε να πετάξω το πιστολάκι με το Αν πρέπει να έχουμε την πιστολάκια ρε μαλάκα. Την πιστολάκια έπρεπε να έχουμε. τι μόνο πιστολάκι τσάλι. Παίζει να έχει μόνο πιστολάκια. Μου το έχει και Thompson. Άνοιξε το τέτοιο. Γαμίσαμε. Να ξέρεις τι γαμίσαμε. Κρύψου ρε. Είναι χίλιο το πιστολάκι, αυτό μετράει. Όχι. Ναι, γιατί Μόνο είσαι... grenade σου λέει με Μα grenade. εσένα θα χιλάρω.
Φύγε από την άλλη, μην πας εκεί κάτω στο άθλο. Ω, πήγαινε στον τρόπο πίσω. Θα πάρουμε λόνους πάντα να φύγουμε. Εγώ το παίρνω. Δεν είναι δικό σου. Πλάσμα έχει. Πίσω σου Κατέβα. λέω. Μπες ρε τώρα. Κατέβα είπα. Θα φύγω. Τι θύμη είναι πάμε. Ρε χες τον φύγω τώρα. Κατέβα. Ωραία, στο επόμενο τρόπο το παίρνω εγώ. Πάμε. Αν και θα Όχι. πάνε αυτοί που πήραν το τρόπο. Δεν θα πάνε αυτό. Κατεβαίνει να έχουμε και ο ένας και ο άλλος. Τράβα σου παραμάξι. Να έχουμε και δύο, κατάλαβες. Έχει δύο κόκκινα όπλα βλέπουμε. Γάμο το. Φύγε. Τι είναι το λόνς. Α, όχι. Το όπλο πέτανε. Πέταξα. Πέρα βλέπω. Είναι μέσα στη θάλασσα. Α, εκείνο πήγαινε που είναι μέσα στον κύκλο. Δεν πειράζει. Κατεβαίνω εγώ, Εμείς. Οι άλλοι πήγαν να σκοτώνονται. Ρε, άμα φτάσουμε στα 10 άτομα είμαστε πολύ καλά. Και λέει το παίρνουμε. Και πεθαίνει ο ένας από πολλά. Άμα πούμε δεύτερη είναι πάρα πολύ καλά. Έχει Κάτσε καλό. ας πούμε κύκλος να καμπερώ. Δεν έχω καν damage. Λέει και πλάι. Στα 8 άτομα βγαίνουμε για... Τον είδες. Τον είδες. Ναι. Μα Εκεί φύγουμε. πέρα βλέπω. Ναι ρε, αλλά εγώ δεν έχω πολλά. Έχω μόνο 4 σούπερ και ένα κανονικό. Μόνο 4 σούπερ έχεις πέρα. Κατέβα. Κατεβαίνουμε. Κατά λάθος έβαλα τέτοιο έβαλα. Σούπερ δηλαδή. Μαλάκα, θα πεθάνω. Πάμε στο άλλο. Άστο για μένα, εσύ έχεις χίλια. Ωραία. Χίλια ρε μένα. Δεν μπορώ, μηδέν είναι. Έλα πάμε. Γιατί έχω βάλω σούπερ μέτρη. Μπορεί να βάλεις κάπου. Ναι, εντάξει, δεν το φαντάστηκα να μας τύχει grenade. Έφερα να κάτσουμε απλά. Να πάμε πάνω πει καλά, θα έρθει η Δεν θα έρθουμε, θα βάλεις λάτμεν. Φέρ' το όλο. Εκεί έχει τροπάκι. Όσο launchpad να πάμε. Όχι πάνω, θα... Και βάλε ακριβώς. Έχει άτομα πάνω. Ναι, έχει πόρταλ. Παίρνει το αμάξι, πάλι το launchpad κάπου άλλο να φύγουμε. Έρχομαι προς το σένα, μη φύγε. Εμένα βαράνε να ξέρεις. Γρήγορα μπες. Πού πάρε. Μπες, κρύφτηκα. Οδηγάρας. Γιατί είναι Εκεί σχημένο. έχει τρόπο. Το παίρνω εγώ. Πάμε, όχι εκεί. Καλά πάμε. Όχι είναι εκτός και έχω μόνο σούπερ. Εγώ το παίρνω βασικά. Μα έχω 2. Κι εγώ έχω ένα. Ένα. Δεν είχε μαλακίες. Το άλλο είχε μόνο πλάσμα, δεν είχε. Μόνο τρόπο. Έχεις δει να πάει. Να βαρέσω ρε. Εγώ φεύγω με θάμνα. Έλα έβαλα Δημήτρη. Τι να σου κάνω Δημήτρης. Εγώ ευτυχώς είχα θάμνο ρε. Θέλω να πάω να κάνω σιώ. Δεν να προλάβω ρε. Άντε πάμε στα 10 άτομα, το πιστεύω. Άλλο ένας είναι. Θα είμαι εγώ αυτός ο ένας. Είναι καλό γιατί εσύ δεν πιστεύεις. Ωραία Γιάννη. Δεν θα σε κάνω. Γιατί πρώτον δεν θα έχουμε coins. Α, έχει εκεί. Πρώτον θα πας.
Head there. Εκεί θα πας. Ακούς, θα πας κόνης. Κόνης, ναι. Πάρω τα κόνης. Αλλά τα κόνης δεν μπορώ να τα αξιοποιήσω γιατί είναι εκτός κύκλου το άλλο. Είσαι εκεί. Βάλει τη σιούβελ. Ας δεν παίξει να πάρει. Πώς θα σε σφίξει. Αντίο! Όχι! Τα λέγαμε. Πάνε πάρ' τα κόνης από το κότο. Δεν μπορώ. Θα μπορείς. Νόμιζα θα πάω και λίγο damage. Είναι πολύ ρίσκο. Γάμο το. Μπήκαμε στη δεκάδα. Γάμο. Ναι. Α, ναι! Έκτη. Μπήκαμε στη δεκάδα. Συν 6 πήρα. Πάμε ξανά. Έλα ρε. Αυτοί έπρεπε να ασχοληθούν με Δεν τους άλλους. χρησιμοποιήσαμε και καν γκρενέδι. Όχι, εγώ τους χρησιμοποίησα. Πέταξα δύο εκεί. Double kill. Έχω τι κάνω αυτή η team κάνουν εκεί. Τέλος πάντων. Θα έβαζα θάμνο ρε άμα έμπαινα μέσα στο σπίτι. Θα έβαζα super θάμνο και θα έφυγα. Battle score -5. Βγήκαμε έκτη και φάγαμε μείον. Πάμε 5. Εντάξει, αφού δεν φάγαμε Μία μείον μείον γενικά. 5 στο battle score. Πόσο πήρες? 6. 7. Δεν ζήσεις παραπάνω. Έκανε ένα σπίτι εδώ πας στο σκι. Είδω, όχι, εδώ έχω πολύ εδώ. Αδειά. Κάνω και εδώ, αν και έχω πάρει τη γριά. Να δείτε παιδιά, πήρα τη γριά. Και αυτό. Εντάξει, αυτά εδώ τα έχω. Και εσύ έχεις τη γριά. Γιατί έχεις κάνει 36. Τέτοια. Και εγώ έχω κάνει 16 και έχω πάρει το skin. Πάμε 5. Ρίχεις κάνει 16. Α, ναι, κάτι. Ωραία. Κάνω spin. Και τυχαίνει. Όχι! Χωρίς όπλα. Δεν εξήγησε πάλι. Πάλι τέλειο. Και δίπλα ήταν μόνο grenade. Οπότε και να άλλαζε. Μόνο. Και δίπλα, και ακόμα πιο δίπλα, no kill. Και μετά no. Καλύτερα no kill. Battle Royale. Πέτρο, αλλά σε τύχαμε και no kill. Καλύτερα Κάτσε, γιατί... περιμένετε. Τι είχαμε, όχι όπλα. Τα μικρά τα όπλα μπορούμε. Τουλάχιστον το healing pistol. Το healing pistol. Το healing pistol μόνο. Αν δεν μπορούμε τους άλλους. Γιατί ρε, έχει στόχος είναι το healing pistol, μου βαρέσει. 14 έχω σκάσει μόνο. Με το healing sniper παράγαμε. Όχι με το healing, όχι με τα όπλα θυμάσαι παλιά. Πριν έχουμε το member που βαράμε πάνω. Που βαράγαμε πάνω. Ναι ρε, αλλά αυτό βαράει 20-20. 5 σφαίρες άμα ρίξεις. Πάω πάλι εδώ. Εγώ πάω εδώ στα μικρά σπιτάκια. Όπου και κάτω βγαίνω. Άσε όλα τα μικρά σπιτάκια για μένα. No guns, healing pistol Medkit, επιτρέπει. Πέτρο, full medkit και healing pistol. Full healing pistol, δηλαδή πώς Heal. να κάτσουμε. Θα πάρουμε συν μόνο και μόνο γιατί χιλάραμε. Από πάνω εκεί. Καλά και πριν δεν κάναμε και κάτι το πιο ενδιαφέρον, απλά Μπορούμε τρέχουμε. να κάνουμε και τέτοια πλάκα. Α, όχι, και αυτά όπλα θεωρούνται. No guns. Ναι, όπλα είναι και αυτά όμως. Μαχαιράκια τουλάχιστον. Όχι, τίποτα.
No guns. Repair kit όμως ναι. Εγώ βρήκα chip. Να το κρατήσω για ποιο λόγο. Θα κάνω μήπως το healing pistol με 3. Ωραία και ντερόγια. Τα coins θέλουμε να πάμε να αγοράσουμε στο supermarket. Καλά coins. Τι super, για revival βλέπω. Η grenade επιτρέπονται Ένας όμως. κάνει ήδη κινούμενη παιδιά μπλάκ. Ήταν ήδη στο πίσω. Ωραία, βρήκα κι άλλο μέτρη. Η grenade επιτρέπονται. Ναι, γιατί είπαμε. Γιατί δεν είναι όπλα. Είναι secondary. Ένα βρήκε να είναι πιο όλο στο μέτρη. Ρε. 5 minutes. Έχω ήδη 3 μέτρη μόνο. Εγώ έχω 2, ένα κεντρόγυψο και 2 κανονικούς. Βρήκα κανονική γκρενέιντα. Το κατάνα ήταν επιτρέπεται. Όχι. Πιθάνουμε με το που βγούμε άσχημο. Τι λες ρε αμάξι. Αμάξι. Άμα μας την πούνε αμάξι όμως. Είδες πριν τι έγινε. Πήγαινα εγώ με το μόνος. Ένας είναι κοντά μας, έρχεται προς τα μας αυτός που κάνει κινούμενη. Έλα. Α, εγώ έχω κατάνα, οπότε θέλεις γράφεις. Όντως. Θέλεις. Τι. Είναι αμάξι αυτός, θα τα αφήσει τώρα που θέλει. Είναι δικός του, πάμε να τρέξουμε. Το θέμα είναι μας δικός του και κατέβει. Ωραία, κάτσε εκεί για να είμαστε ασφαλείς ο ένας από τους δύο. Πάω να βρω αμάξι. Εγώ εδώ κοντά στην τροχαλή. Κάθομαι λίγο εδώ, σταματώ λίγο το βίντεο. Ωραία παιδιά, ξαναγύρισα. Δεν έχουμε βρει τίποτα. Και άμα πλησιάσουμε προς τα εκεί, προς το κεντρικό σημείο του νησιού, είναι full άτομα, παίζουν όλοι ξύλο. Οπότε το μόνο που θα κάνουμε είναι θα κάτσουμε εδώ πέρα, θα μπερώνουμε. Όχι, θα πάρουμε τα μάτια και βόλτες. Ναι, τώρα θέλω να δεχθώ ένα μάτι. Βάλω τα μπάγκα. Μη, κάτσε εκεί. Το λίγο πολύ θόρυβο δεν κάνει. Τι του έχεις βάλει, εξάτμιση. Τον άλλη. Έχει τη γέφυρα. είδες στον τρόπο. Πήγε τη Γύρω γέφυρα. γύρω να Να σου πει να μην δεν το είδα. Ανάτι, μέσα στη θάλασσα είναι. Α, δεν και είναι. έχει ένα... Θα πηδήξω εγώ μες στη θάλασσα. Ωραία, θα πας και το πάρεις στη θάλασσα και εγώ θα πάω να πάρω το άλλο στην θάλασσα. Και έχει και ένα αριστερά που βλέπεις από την άλλη. Να, εκεί. Πάω εγώ να πάρω και τα δύο. Oh, Βασικά πάω με βαράνε. Όντως. Όχι. Ωραία, πάω να πάρω το... Βασικά πάω να πάρω το άλλο. Δεν έχω βρει σούπερ ακόμη. Όχι, γιατί είναι μέσα σε drone. Μήπως πώς θα πάρεις εκείνο. Βρίσκει κάτι το drone που είναι πάνω, έχει καλά άτομα. Και έρχεται προς τα μένα. Φέρτε εκεί, έχει και πέτω αυτό. Εντάξει. Τρέχα. Με βαράνε. Από τη γέφυρα. Ναι. Γρήγορα έλα. Πάω να πάρω εγώ το άλλο ντροπ. Μαλάκα, έχω δύο γκρενέντες ευτυχώς. Κάτσε γιατί είναι μέσα στον drone. Είναι στο δρόμο, μαλάκα. Τι κάνω στο σύνορο, εγώ πιο Α, γρήγορα. είναι παρόν. Μην φύγει, δεν με βρω. Τι έχουμε και να κάνουμε το συντάμα. Τι έχουμε. Πάρτε. Έλα, πάρτε. Εγώ με τη χίλια πίσω δεν έχω πάρει. Πάμε στο Cape Town. Α, δεν πειράζει. Αυτό κάνει πολύ θόρυβο το αμάξι όμως. Κάτσε πάω να πάρω εγώ τα coins. Γιατί εγώ δεν έχω. Ο θείος δεν λέει να... Πάτε μας πάνε στον τρόπο πάνω. Κάτσε να μας πάρω. Από το σπίτι στο αυτό. Θα πάρω να είναι και κοντά μου. Το έχω το τρόπο. Μου το έσπασαν.
πάνω στο βουνό. Ναι. Κατεβαίνε. Είναι κι άλλο μόνο. Κατεβαίνε το βουνό. Παραλίγο να το ξεχάσω. Βιζιον. Και σοκολάτας. Έκανες τη μεγαλύτερη μαλακία που θα μπορούσε να κάνεις. Γιατί να το κάνω. Εγώ γιατί νομίζεις κάτω με στην τροχαλία. Καλό αυτό. Απλά χάλασε ένα launchpad. Δεν θα μέτρωγαν σου λέμε. Καλύτερα να είμαστε Δεν φίλοι. πειράζει, καλύτερα θα ερχόντουσαν στο λούτσο. Έλα να δούμε fight εδώ πέρα. Πάμε παράκι. Πού είναι, εγώ δεν ξέρω καν πού είναι τα άτομα. Εκεί πέρα είναι στο εργοστάσιο και δίπλα και στον τρόπο. Ήταν. Σε εκείνο εκεί πέρα τον τρόπο. Οπότε θα πήραν ό,τι είχε. Οπότε πεις να έχει κανένα γκροζ Βασικά δεν έξω. το έχουμε πάρει να ξέρεις. Τον τρόπο. Σαν νέα. Ήταν από δίπλα του. Πάλι κάνουν κινούμενη καρδιά στο πορτάλι. Πάει το αμέα. Πάμε πάμε τροχάλι. Δεν έχει κάνει. Βλέπω εκεί κάτι λίγο. Όπα εγώ μου. Ψάρο, ωραία, δεν έχει τελειώσει. Α, ωραία. Εδώ έχει και τέτοιο με... Κάνει και καρδιά. Ωραία, φίλε, ένα helmet είχα να αφήσει. Αυτό ξέρεις ότι πάντα αφήνει κάτι με 3. Όλα καχιστικά πάνω. Κάνει καρδιά όμως. Τρέχει και εδώ. Όχι πάνω στο δέντρο. Δεν πειράζει. Πήγε όσο... Δεν έχω και πολλά, ένα super και 3 κανονικά έχω. Πάμε να περάσουμε μια και ένα super net. Μην αγοράσεις σούπερ μέτ, σου πίνει τσαμπέ. Όχι τι πήρες. Πάμε λίγο πιο πίσω να το πάρουμε εκεί στη γέφυρα. Τι είναι αυτό, έλα πάλι τσίλ. Μην πας. Πάμε το τσίλ. Δεν χρειάζεται, πάμε εκεί. Έχω 2 τσίλ. Βασικά πάμε κύκλο, ρε, δεν έχουμε αμάξεις. Ναι ρε βλάκα όμως. Πάω εκεί να κάνω ψωλάκι. Μη λες σας. Μπράβο. Θα φάω κανένα μπαν. Πέρα έχει δύο, please να το έχουμε. Πόσα αλλού έχεις? Έχεις 2 λόνες πάλι. Ναι. Δώσε μου το ένα. Λες να πάρω mini turret. Παίρνω το mini turret. Είναι όπλο. Δεν είναι όπλο. Να αγοράσω ένα launch pad ή θα μου δώσει. Πάμε και μπορεί να έχει. Ναι, ρε, είμαι low. Κοίτα ρε. Έχει αμάξι. Τρέχω. Πού έχει αμάξι. Κάτι χειρότερο δεν μπορείς να βρεις πριν. Ποιο είναι. Θα μπορούσε. Κάτσε ρε. Θα πεθάνω εξαιτίας θα πέθαινα. Και δεν έχω και κόλλες. Εντάξει, απλά θα βρούμε και καλένα σου. Λαγκαρέ μου να πάμε να κάτσουμε. Κάτσουμε. Εδώ καθόλου, τράβω Head πότσινο. there. Από κάτω πήγαινε, που είχε κάτι κάνει, να πάρω. Στο πότσινο. Γιατί εδώ έχει 2 ενισχυμένα μαζί. Αυτό με το πιλότο. Αλλά κάτσε και τον πήγε Πώς και πάρει αυτό με τους πιλότες. ευτυχισμένος. Πάμε στην πιλότο. Είσαι τρελός ρε. Είναι τρελό, τρελό. Τι είναι αυτό. Έχει άτομο σου λέει. Έχει το πολύ άμα έχει. Δεν θα έχει πάρει αυτό. Αν δεν έχει. Α, ντροπάκι μόλις το πήρανε. Από την πλευρά με έγινε, δεν έγινε, δεν φύγανε. Θα το κάνουμε 3 αυτό και ψυχολόχωρο δεν το βρει. Δεν μη φοβάσαι, έχουμε το mini turret εδώ. Το mini turret δεν είναι όπλο το mini turret. Όχι μη! Σε βαράνε ρε. Σε βαράνε. Δεν θα έρθω κοντά εκεί. Κλείστηκα. Πώς έχει ακόμη Δημήτρη. Είχα το mini turret, τι κάνεις. Ίσα μία μπαίνεις και όπισθεν. Τι βγήκαμε ρε. Τι βγήκαμε, είναι 8 μόνο. Τρίτη βγήκαμε. Βγήκαμε τρίτη. Ρε βλάκα, τι θέλεις να τους πατήσεις, είναι μέσα στο σπίτι γάμο τα μάτια σου.
Γάμο πρεζιοπία 100%. Φωνάζεις. Όχι τώρα μου καρότα μου. Κάναμε και λίγο damage. Θα το κλείσει το βίντεο τώρα. Θα κάνουμε άλλο. Εδώ το βίντεο, εδώ. Έχει βγει 40 λεπτά τώρα τέλειο. Ωραία παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Μακάρι να είστε όλοι καλά. Από μένα, bye.